Δεν χρειάζεται και τόση μελέτη. Όλοι γνωρίζουμε πολύ καλά πως θα έχεις μία άνετη νίκη στους νομαρχιακούς αλλά και στους περιφερειακούς αγώνες. Γι' αυτό θα νικήσω, επειδή πελετώ. Καλώς ήρθατε στους 35ους νομαρχιακούς αγώνες Σκατιού. Η διαδικασία της κλήρωσης έχει ολοκληρωθεί. Οι πρώτοι που θα ακούσουν το όνομά τους από κάθε ζευγάρι θα πάρουν τα λευκά. Έκτη Δημοτικού. Ραπανάκης Ζούλιας, Οικονόμου Αναγνωστίδης, Βροσινάκη Μαραγκού, Άστακας Ηλίας, Μαθιουδάκης Ψαθά. Παρακαλώ περάστε στην αίθουσα και καλή επιτυχία σε όλους. Άντε πάλι τέτοια, αδερφάκι μου. Ματ. Πάει, τελείωσε. Δεν πρόκειται να ξαναρθώ. Τζάμπα κόπος. Δεν μου λέτε, τι θέματα να κάνουμε. Να χάσουμε το χρόνο μας μάλλον. Σωστά, αφού ξέρουμε εκ των προτέρων ποιος θα νικήσει. Και θα νικήσει, Τι γίνεται, πώς είστε, διακρίνω μία ένταση ανάμεσά σας. Όλα καλά. Ναι, για σένα σίγουρα. Όλα καλά ήρθε. Παρακαλώ πολύ, θα ήθελα να έχω την προσοχή σας. Μόλις τώρα θα λάβει χώρα υπονομή για τους παίκτες της έκτης τάξης. Στην τρίτη θέση και θα προχωρήσουμε στους αγώνες με χάλκινο μετάλλιο βρίσκεται η Κατσίφα. Στη δεύτερη θέση βρίσκεται ο Οικονόμου. Ας έρθει να παραλάβει το ασημένιο μετάλλιο, παρακαλώ. Συγχαρητήρια. Και στην πρώτη θέση βρίσκεται η χρυσή πρωταθλήτρια του νομού μας, Αντζελίνα Βροσινάκη. Επίσης, ευχαριστούμε τον κύριο Οικονόμου για τη χορηγία στο πρωτάθλημά μας. Πώς πήγαν οι αγώνες γέμου? Μια χαρά, πατέρα. Πήρα ασημένιο μετάλλιο και έτσι προκριθήκα στους περιφερειακούς αγώνες. Πάω να παίξω μπάλα με τους φίλους μου, με περιμένουν. Πήγαινε. Μια ζωή αυτή η Αγγελίνα. Ουφ, μα να του κλέβει πάντα το χρυσό μετάλλιο μέσα από τα χέρια. Δεν μου λες, ο πατέρας της σκέφτομαι εγώ τώρα. Ναι, πες μου, είμαι όλος αυτιά. Ο πατέρας της, ξαναλέω, δεν εργάζεται στις επιχειρήσεις μας. Ναι, βεβαίως, κατάλαβα. Μην ανησυχείς. Κάτι θα κάνουμε. Θα τα κανονίσω όλα εγώ. Έλα, βιάσου. Πρέπει να διορθώσουμε τη βλάβη. Θα φύγω για δρομολόγιο, σου λέω. Τι δρομολόγια και πράσινο άλογο, αν δεν καταφέρεις να το φτιάξεις, χαθήκαμε. Μισό λεπτό υπομονή. Τέλεια, νομίζω πως το βρήκα. Ραφαήλ, σε θέλω Οικονόμου. Γεια σου. Ο Οικονόμου. Ραφαήλ, παιδί μου, θέλω να σου μιλήσω. Έχετε καταλάβει όλοι σας, πιστεύω, πως η επιχείρησή μας αντιμετωπίζει κάποια προβλήματα. Πιέζεται, ρε παιδί μου, πώς να το πω. Μα τα κέρδη πάνε πολύ καλά. Ναι, ξέρεις. Υπήρχε πρόβλεψη κατά την αύξηση των κερδών του 30%. Εμείς λοιπόν με το ζόρι έχουμε αγγίξει το 28%. Άκου, παιδί μου, θα σου μιλήσω ξεκάθαρα. Προβλέπω περικοπές. Εκτός Αν τι. αν ο γιος μου νικήσει στους περιφερειακούς αγώνες Σκατιού, τότε θα είμαστε όλοι χαρούμενοι. Και κανένας δεν θα χάσει τη θέση του στην επιχείρησή μου. Εύχομαι να ήμουν αρκετά σαφής. Τελείωσα με το φαγητό μου. Μπορώ να πάω να διαβάσω. Κάντε το σταυρό σας που και σήμερα ο Κύριος μας έδωσε τον άρτο τον Επιούσιο και άντε στην ευχή της Παναγίας. Καλό διάβασμα. Λοιπόν, διάβασμα δεν έχει μόνο η Αγγελίνα, νομίζω. Αναχώρησε και εσύ για να κάνεις τα μαθήματά σου νωρίς.
Ραφαήλ, δεν έφαγε σχεδόν τίποτα. Συμβαίνει κάτι? Να, με κάλεσε σήμερα ο οικονόμου στο γραφείο του. Ο οικονόμου? Ναι, ο οικονόμου. Και τι σε ήθελε? Να, μου είπε ξεκάθαρα πως αν η κόρη μας δεν αφήσει το γιο να νικήσει στους αγώνες σκακιού θα με απολύσει. Πες μου, Βρελίνη, πώς το λέμε αυτό στο παιδί μας? Τι έγινε, παιδί μου, συμβαίνει κάτι? Αντελίνα, πού ταξιδευόμαστε καλά? Σοβαρά μιλάς τώρα, έχεις τα φράσεις να μην μιλάς, σαν να μην τρέχει τίποτα. Καλώς ήρθατε στους 15ους Περιφερειακούς Αγώνες Σκακιού. Ο πρώτος που θα ακούσει το όνομά του παίρνει τα λευκά και ο δεύτερος τα μαύρα. Εμπρός, Βροσινάκη Μπαλτάς, Παπάς Χρήστου, Ψυχάλας Ντρέκης, Ψαράς Ιατρίδης. Μάτς. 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 Άντε πάλι τα ίδια. Έχω την εντύπωση πως θα ήταν καλύτερο το Βροσινάκη να μπει στην κατηγορία των παιδιών του γυμνασίου. Μη σου πω του Λυκείου. Ναι, συμφωνώ απολύτως. Βλέπεις ότι δείχνει εντελώς το δικό των υπόλοιπων παιδιών. Περιμένετε, ρε παιδιά, μην βιάζεστε. Μπορεί να υπάρξουν εκπλήξεις από μένα παιχνίδια. Μπορεί, λέω, δεν ξέρω, απλά προβλέψεις κάνω. Γιαννάκη! Πατέρα, τι ευχάριστη έκπληξη είναι αυτή. Πρώτη φορά έρχεσαι να με δεις στους αγώνες. Γιώκα μου, καμάρι μου, ήρθε για να σηκώσουμε την κούπα. Άκου, παιδί μου, άκου, κορίτσι μου. Εσύ συγκεντρώσου και κάνε το καθήκον σου. Μην νοιάζεσαι για τη δουλειά μου. Μην με ανησυχείς, μπαμπά μου, το καθήκον που θα κάνω. Τι έκανες εκεί, γιατί έστεσαι στη Βασίλισσα? Μήπως ο εξοχότατος θα προτιμούσε και κάποιο πύργο, παρακαλώ. Δεν το παίξα να τελειώνουμε. Ή μήπως Πατ καλύτερα? Είσαι εντελώς ανόητος. Δεν μου λες, παρακαλώ, για ποιον ακριβώς λόγο το έκανες αυτό? Κοίταξε, Αγγελίνα, επιτέλους ξεκίνησα να παίρνω το σφάκι στα σοβαρά. Και τώρα έρχεται τη μελέτη για να συγκερδίσω με την αξία μου στους πανελλαδικούς αγώνες. Μπράβο. Η ζωή είναι ένα σκάκι και εσύ σε το στρατιωτάκι. Το αδύναμο το πιόνι που συνήθως την πληρώνει. Φαντάσαι το πρώτο θύμα και κινείσαι ένα βήμα. Πίσω δεν μπορείς να κάνεις, πρέπει να το καταλάβεις. Πόλεμος είχε συμπόδια, αλλά 15 πιο παλιά. Σαν και σένα εκτασωσίες, οι πιπύργοι και λοχίες. Πίσω κάθεται το ζεύγος, ο αρχηγός αδείμονη. Η βασίλισσα ορμάει και η παρτίδα ξεκινάει.
Αγγελίνα. Μα να του κλέβει πάντα το χρυσό μετάλλιο μέσα από τα χέρια. Θα μιλήσεις! Μα δεν το είπες όλο! Το είπα! Μετά μιλάς εσύ. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα, ρε φίλε. Λες νομίζω. Πού το πήρες? Μου πήρες φωτογραφία. Είναι ελαφρύ είναι μόνο. Είναι βαρύ. Γιατί να το φάμε πιο κάτω στο κεφάλι.